Θα σου πούνε πώς έγινες έτσι. Πόσα κιλά είσαι. Δεν μπορείς να περπατήσεις, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Σε βλέπουνε και ιδιάζουνε. Μην ακούς κανέναν, δώσε τη μάχη σου, πάλεψε για τον εαυτό σου, για τους ανθρώπους που πραγματικά σε αγαπάνε και στο τέλος θα ανταμυφθείς. Κανένας δεν πρόκειται να σε υποστηρίξει στο έργο και στη μάχη που θα δώσεις, εκτός από τον ίδιο σου τον εαυτό, τη γυναίκα σου και όσοι άνθρωποι είναι κοντά σου, δίπλα σου. Και έχεις να αποδείξεις, το μόνο που έχουμε να αποδείξουμε είναι ότι το σώμα του ανθρώπου αλλάζει. Η ψυχή όμως δεν θα αλλάξει ποτέ. Δεν έχεις να αποδείξεις στον άλλον ότι μπορείς να αλλάξεις, παρά μόνο στον ίδιο στον εαυτό. Να βάλεις τα χέρια κάτω, να ξυπνήσεις ένα πρωί και να πεις ως εδώ. Τέλος, εγώ θα τα καταφέρω. Και μέσα από σκληρή δουλειά, να δουλεύεις πρωί, να δουλεύεις απόγευμα, θα βρεις το χρόνο να πας γυμναστήριο, να μαγειρέψεις, να φτιάξεις τη διατροφή σου και να αποδείξεις όλους ότι έκαναν λάθος.